Δύο είναι. Δύο, ναι. Ναι, ένα μικρό και ένα μεγάλο έχει. Τι γίνεται. Ωραίο πράγμα. Είδες, πανέμορφο. Μπράβο, ναι. Πραγματικά, ναι. Το στοιχείο, το βγάλω το έξω, ένα πράγμα άψογο είναι. Με στοιχείο, το εκεί πέρα όμως τι κάνει. Αν θα αρπάξει ο γλάδος θα αρπάξει. Δεν μπορεί να πάρει ο γλάδος, κάτω πάει. Άρα στο βλέπει το ψάρι. Βέβαια, βλέπω. Τι χορτάνε. Κάνουν αυτά. Θα πρέπει να φέρει μια κάση στο καθένα να χορτάσει. Πάνω από 100 κιλά πράγμα. Έλατε. Κάσα του ταΐζουν και δεν καταλαβαίνει τίποτα. Είναι και δύο τώρα. Ναι, μπράβο, ναι. Ζευγάρι είναι. Ένα μεγάλο, αυτό μικρό είναι. Τα όλα τεράστιο, ναι.